Ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος δεν υπήρξε μια συνήθις αναμέτρηση μεταξύ αντιπάλων. Ήταν μια σκληρή σύγκρουση ανάμεσα στην δημοκρατία και τον αυταρχισμό, την ελευθερία και τον ολοκληρωτισμό. Το ιδεολογικό υπόβαθρο υπήρξε ακριβώς αυτό το στοιχείο που χαρακτήρισε τον μεγαλύτερο και τον πιο αιματηρό πόλεμο στην ιστορία του ανθρώπου και που τελικά προσδιορίσε και την έκβασή του. Στο τέλος του, μία ολόκληρη ήπειρος είχε ερημωθεί. Δεκάδες εκατομμύρια άνθρωποι είχαν αφανιστεί. Πολλές περισσότερες χιλιάδες είχαν ακροτηριαστεί και ένα τεράστιο προσφυγικό κύμα μέσα στην ίδια την Ήπειρο, την Ευρώπη, έψαχνε απεγνωσμένα για ένα καταφύγιο αφού δεν μπορούσε να επιστρέψει στις εστίες του που είχαν κατασκαφεί μέχρι τα θεμέλια τους. In the Balkans, our allies, the Greeks, have seen off the Italian army. Hence, we will not say that Greeks fight like heroes, but we will say that heroes fight like Greeks. Είναι λοιπόν γνωστός ο τρόπος με τον οποίο άρχισε ο Ελληνοϊταλικός πόλεμος του 1940. Στις 3 η ώρα το πρωί, ο Ιταλός πρέσβης, Εμμανουέλε Γκράτσι, χτυπούσε την πόρτα του Έλληνα πρωθυπουργού Ιωάννη Μεταξά. Του επέδωσε το επέσυντο αυτό τελεσίγραφο, το οποίο ο Μεταξάς το διάβασε, απευθύνθηκε ήρεμα στο πρέσβη της Ιταλίας, γιατί είπε λοιπόν θα έχουμε πόλεμο. Αυτός τόλμησε να του πει ότι μα δεν είναι απαραίτητο. Ο Μεταξάς επέμενε είναι απαραίτητο και κατά κάποιο τρόπο του επέδειξε ευγενικά την πόρτα. Ο Γκράτσι με πολύ σεβασμό στον γέροντα Ιωάννη Μεταξά έκανε μια βαθιά υπόκλιση και απεχώρησε με σκυμμένο κεφάλι. Το πρωί στις 6 ώρα, προτού κάνε εκπνεύσει το Ιταλικό τελεσίγραφο, τα Ιταλικά στρατεύματα παρεβίαζαν τα ελληνικά σύνορα και προσέβαλαν τα ελληνικά φυλάκια. Ο Ελληνοϊταλικός πόλεμος είχε αρχίσει. Το απόγευμα της ίδιας ημέρας εκδίδεται το πρώτο πολεμικό ανακοινωθέν. Οι μεραρχίες μας δεν είχαν καν τα οργανικά τους τμήματα, τα οποία προοδευτικά εκαλούνται υπό τα όπλα
και προωθούμενα εις το μέτωπο συνεπλήρωναν τη διάταξη των ελληνικών στρατευμάτων. Η πρώτη φάση, η οποία αρχίζει 28 Οκτωβρίου, χαρακτηρίζεται από μια βαθιά διείσδυση της τρίτης μεραρχίας αλπινιστών Τζούλια εις το μέτωπο της Πίνδου, μια διείσδυση την οποία έπρεπε να απορροφήσει, είχε αποστολή, το ανεξάρτητο απόσπασμα Σπίνδου υπό τον συνταγματάρχη Ιωάννη Δαβάκη, που και αυτό ήταν ένα σύνταγμα το οποίο δεν ήταν στην πλήρη σύνθεσή του. Είχε μόνο 2 τάγματα, συνολικά 2.000 άνδρες επί μετώπου 37 χιλιόμετρων. Το δύσκολο έργο του συνταγματάρχου Δαβάκη ήταν να συγκρατήσει την Ιταλική ρήμη για να καλύψει τον άξονα ο οποίος συνδέει τα Γιάννενα με τη Θεσσαλία. Καθ' όλη την ημέρα της 28ης Οκτωβρίου το τμήμα του Δαβάκη ελήχθηκε υποχωρητικά και αμυνόμενο, προσπαθώντας να επιφέρει τη μεγαλύτερη επιβράδυση στην Ιταλική μεραρχία. Το απόγευμα της επόμενης ημέρας έφτασε εκεί ο διοικητής της πρώτης μεραρχίας υποστράτηγος Δημήτριος Βραχνός, ο οποίος ανέλαβε και την διοίκηση αυτού του ανεξάρτητου τμήματος της Πίνδου. Ο Δαβάκης ενέπνευσε τα στρατεύματά του, ενέπνευσε και τους πολίτες της περιοχής, τους οποίους εκάλεσε να συνδράμουν το στρατό, και εδώ είναι ακριβώς που οι πυρότιζες γυναίκες σηκώσανε την πράδη τους στα πυρομαχικά και όλα τα εφόδια του τμήματος αυτού. Ο Δαβάκης κατόρθωσε τελικά να συγκρατήσει τις Ιταλικές δυνάμεις της μεραρχίας αλπινιστών ο λίγο πρώτου Μετσόβου. Εάν αυτές καταλάβαναν το Μέτσοβο, τότε το μέτωπο θα μπορούσε ίσως να καταρρεύσει, διότι θα διεχώριζε το μέτωπο της Υπήρου από αυτό της Βορειοδυτικής Μακεδονίας. Η πρώτη μεραρχία του Δευτέρου Σώματος Στρατού, υπό τον υποστράτηγο Βραχνό, προωθήθηκε στην Πίνδο και κατάφερε να αναστείλει τελείως την προέλαση της Ιταλικής μεραρχίας. Τελικά το ελληνοαλβανικό μέτωπο διεσώθηκε κατά αυτόν τον τρόπο. Στο σημείο αυτό αρχίζει η δεύτερη φάση του Ελληνο-Ιταλικού πολέμου, δηλαδή η απόθεση των Ιταλών μέχρι των ελληνοαλβανικών συνόρων. Η δύναμη της πρώτης μεραρχίας Πεζικού μαζί με τη μεραρχία Ιππικού στο αριστερό και με μια ταξιαρχία επίσης Πεζικού στο δεξιό θα πραγματοποιήσουν μια υπερκέραση των Ιταλικών δυνάμεων, θα τις εγκλωβίσουν στο χώρο της Πίνδου και πρακτικά θα τις διαλύσουν.